Αλκοολικό ρε. Και νέος, άγγελ τα μαλλιά του κάτω και χώθηκε, άρπαξε τον έστορε, τον κοντικό μην τους πιάνεις πιο κοντά. και φάτσισε τον Κάμω πιο κοντά, κάμω πιο κοντά. και κάτω, όκεν τους έχαρο πατσάτα, κάμε τους πιο μωρά, και τους κάνει όχου. Είπα σου πριν, κάνει. Έτσι δεν πρέπει. Κάνε να με κάνεις όμως. Είπα σου κάνει ρε. Φίλε πατσούνες την Κάνω πιο καλό μου κάνει ρε. Τέλεντρα του στραβόλου. Επενάτε με κάνει ρε. Νοάω νου με την απουσία ο ιατρός. Γιατρός ο Κωστής. Ρε άντε κάνει ρε. Το μωρόν του το πάνε γιατρός ο Κωστής. Είμαι εγώ τι λέμε. Είπα κάνει γιώσε. Κάνει. Μες στη θεραπεία να μάνε μπαίνεις, να πληρώνεις αντίφως. Μια παραδέκα ρε. Να πεις. Παραδέκα. Πιένεσος. Χάνει πιένεσος. Ρε κόψε με ρε μου με βγάζεις. Τι μειούντα με πειράξεις βάσου. Πιένεσος. Εγώ στη φίβο κάνει ρε. Να κάνεις τη θεραπεία σου. Δώστε ρε να πατσακά ρε. Για ποιο λόγο την πήρα. Για να κόψω το σιάρο. Γιατί έξω κόμπι στο σύνη να κόψω το σιάρο για να πίνω πήρα νέο. Και το ζόρι μόνο παραπλέον. Που τόσο μάκρο. Μου στον πάτσο ήρθα. Αρνούν παρεά. Ρε και όλοι κάνει ρε. Έτσι να με κουράσει υπόψε. Έτσι να με κουράσει υπόψε. Φύγετε κάνει. Δεν μου άλλον υπόψε. Θέλεις σάτιν υπομονή. Ναι θέλω. Να σου Έχετε ήσυχο ούλο στον ένα. Να σου δω κόσι θέλεις υπομονή. Αλλά σύντησε μετά με την εξαραπηράτηση. Ποια ρε. Τι πεθεράσει. Ούλο τσάκα. Ακούσε. Γαμώ τους ούλου ρε. Η σκιά μου είναι ελληνού. Ρε γαμώ τους ούλου ρε λαό. Κόψε το. Είπα σου. Γαμώ τους ούλου. Δεν γιώσω. Κατσί. Μιλώ σαν άνθρωπος κύριος καλός. Εγώ σαν γυναίκα. Όπως θέλεις μίλα. Ακού να σου πω. Της Παναγίας κομπάνω μου να με την κάνεις σε μέρα κάνει. Κάτσε. Αγωστή μου σαν καλό. Χωρίς τον σάρτο το πράγμα. Κάνει πως. Τι είναι το καλό. Γιατί. Είμαι πάνω του και ποιος είναι το καλό. Πρέπει να φύγω. Τα μωρά αυτά θα με είναι για να ξεκινήσω να το κύριο να φύγω. Τι είναι το καλό γρήγορα. Εσύ να φύγω. Τι ώρα είμαστε. Γιατί. Γιατί μισή. Τι είναι η ώρα. Αφού ξέρεις τι σε σάτανα τι άγιος. Τι είναι η ώρα. Τι είναι για να φύγουν τα μωρά. Και για είναι η εικόνα του ανθρώπου και είναι έξω. Εγώ σου. Κάνει. Είναι η εκκλησιά του ανθρώπου έλος. Που μου χωρίς ο πρόσωπο. Τι είναι όλα η σάτα. Θέλω να είσαι. Τώρα είμαστε. Ναι, θέλω να την πειρά μου. Να λείψει. Να βάζει περίπατο. Να πάτε μας πίνας. Εγώ αγίστα. Εγώ αγίστα. Εσένα με ούστα να σου πεις. Τι μου αυλάβε. Δεν μου αγίστα ρε. Οφεί. Δεν θα πω στα ρε. Τι μας είναι βρείτε μας στην μια δάμε. Δεν μας κοφτεί ρε. Καλώς ήρθε ρε μόναγα. Και μου τρε. Και παντρεμένο σε καλό. Παρακαλώ. Να που θέλει ρε. Πες μου να που θέλει.